Παραμονή 15 Αυγούστου πραγματοποιήθηκε το παζάρι της Ξάνθης με την κίνηση να είναι αισθητά μειωμένη, καθώς τόσο η ζέστη όσο και η οικονομική αβεβαιότητα εμποδίζουν τους πολίτες να προβούν στις καθιερωμένες τους αγορές. Σήμερα και αλλαγή της ημέρας λόγω του 15 Το Σάββατο, ναι. Πώς τη βλέπετε την κίνηση? Ποια? Την κίνηση, πώς τη βλέπετε λόγω της αλλαγής? Η κίνηση είναι πάντα από όλα τα μέρη, από όλη την Ελλάδα έρχονται εδώ. Θα με δούμε και στο κέντρο αυτό. Έχουμε το καλύτερο παζάρι στη Θράκη. Έχουμε έτσι, είναι καλύτερο παζάρι, ναι, και μετά ακολουθεί ο καφές. Τιμές είναι φθηνές, πολύ καλές είναι. Καλές δεν υπάρχουν χρήματα για να πάρει κανείς. Εγώ που είμαι ξένος, δεν μπορώ να συγκρίνω τώρα τις τιμές πώς είναι. Δεν είμαι εδώ, από τη Γερμανία είμαι εδώ. Πώς το βλέπετε το παζάρι γενικότερα, έχετε ξανάρθει? Είναι δεύτερη φορά που έρχομαι φέτος. Τιμές δεν έχει πολύ ακριβές. Για εμάς που ερχόμαστε απ' έξω, αλλά δεν ξέρω για τους ντόπιους εδώ πέρα πώς είναι οι τιμές. Υπάρχει πάντως κίνηση και γενικότερα το επιλέγουν το παζάρι, όχι μόνο οι ξανθιώτες. Ναι, ναι, έρχονται από παντού. Από ό,τι βλέπω, μερικούς γνωστούς που έχω και από τη Γερμανία, είναι από την Κομωτίνη, από την Καβάλα, έρχονται και αυτοί εδώ πέρα. Σήμερα δεν έχει. Δεν είναι. Κοίταξε, Παναγία είναι, όλοι φύγανε. Καλοκαίρι είναι γι' αυτά. Οι τιμές πώς είναι? Καλά είναι, καλά είναι. Δόξα τω Θεώ, καλά είναι. Ουσιαστικά και το παζάρι μας είναι το καλύτερο στη Θράκη. Το καλύτερο στη Ξάνθη. Το καλύτερο παζάρι έχουμε. Πώς τη βλέπετε την κίνηση σήμερα? Όπως και συνήθως, όπως και τα Σάββατα. Είναι μειωμένη πάντως, έτσι. Λίγο ναι. Εγώ συνήθως έρχομαι πολύ πρωί, σήμερα δεν μπορούσα. Δεν ήξερα κιόλας ότι θα γίνει παζάρι. Οι τιμές πώς είναι? Όπως συνήθως. Αλλά βλέπω πολύ κόσμο το ψάχνει πολύ να βρει κάτι φθηνότερο. Κάνει έρευνα ακόμη και εδώ στους πάντες. Ναι, είναι δύσκολο. Εσείς τα ακολουθείτε αυτή την τακτική? Όχι. Σε ό,τι αφορά τους παραγωγούς από την άλλη, αναφέρουν ότι την μείωση του καλοκαιριού ήρθε να επιδεινώσει και η οικονομική αβεβαιότητα, η οποία ευτυχώς τελείωσε με την επίτευξη συμφωνίας με ιδιαίτερα επαχθείς όμως όρους, που σίγουρα θα επηρεάσουν τόσο τους επαγγελματίες όσο και τους καταναλωτές.